Είναι σημεία μπορεί να πάρει μετρήσεις. Με πρόγραμμα το οποίο το έχει μέσα αποθηκευμένο και από μακριά μπορούμε να το αλλάξουμε. Μπορεί να το βάλει μέσα στη μνήμη του, στην οποία τοπικά έχει μνήμη. Έχει επεξεργαστική ισχύ ούτως ώστε να κάνει κάποια πρώτα computational steps και στη συνέχεια αυτός, κάποιος άλλος που έχουν μοναδική διεύθυνση, σαν IP που λέμε, IP, ναι. Τα περνάνε σε ένα άλλο σύστημα το οποίο λέγεται gateway, το οποίο παίρνοντας, τα κάνει translation γιατί από εδώ φεύγει για να έρθει στο gateway με Zigbee πρωτόκολλο. Okay. Το οποίο φεύγει μέσα από το πλοίο τις μηχανές και ανεβαίνει επάνω χωρίς κανένα εμπόδιο, χωρίς να κάνει ούτε ένα απλό bit πληροφορίας. Το gateway το κάνει translation και από εκεί και πέρα το δίνει είτε με Ethernet ή με RS-232 ή με Wi-Fi σε ένα σερβέρ. Ναι, είναι. Το κομμάτι είναι τα διάφορα interface. Γιατί οδηγεί τους αισθητήρες. Είναι αναλογική ή ψηφιακή αισθητήρες. Ανάλογα δηλαδή στον χώρο που θα χρειαστεί το καθένα να μπει. Μπαίνει αυτό εδώ το πλακετάκι, είναι analog to digital. Έχει διάφορα interface τα οποία τα έχουμε σχεδιάσει και έχουν βγει τώρα. Αλλά τα έχετε πατεντάρει όλα. 100, ναι. Είπε σχεδόν ο Γιώργος και είναι σωστό αυτό, διότι σε εβδομαδιαία βάση έχουμε καινούργιο προϊόν, διαφοροποιημένο. Οπότε θέλει κάθε τόσο να. Σωστά, ναι. Αυτό τώρα. Τεχνολογία, οι αισθητήρες που είναι, ας πούμε. Οι αισθητήρες είναι. Μου έναν από τους 32. Τι μηχανή είναι. Όχι, δεν είναι αισθητήρες. Εμείς δεν ασχολούμαστε με τις αισθητήρες. Αγοράζουμε και αισθητήρες και όλα έχει και η μηχανή. Α, η καινοτομία σας είναι αυτό. Όχι. Ναι, είναι η πλατφόρμα της επικοινωνίας και διαχείρισης. Γιατί αισθητήρα οποιοδήποτε να μας δώσετε, διαβάζουμε το data sheet του κατασκευαστού και παίρνουμε τα δεδομένα. Τι κάνουμε λοιπόν, παίρνουμε από 150 σημεία σε ένα πλοίο και παρακολουθούμε την απόδοση των μηχανών. Και κάνουμε σύγκριση με το φύλλο της απόδοσης του κατασκευαστού. Αν είναι αυτό, δίνει αυτό που υπόσχεται ή όχι. Παρακολουθούμε το καύσιμο, ποιοτικά και ποσοτικά. Παρακολουθούμε τον αέρα, το περιβάλλον. Παρακολουθούμε το νερό που γίνεται ηλεκτρικό ρεύμα. Παρακολουθούμε τις φορές των μεταλλικών μερών σε μέρη ή σε ρουλεμάν ή σε μηχανικά άλλα μέρη. Όλα αυτά χωρίς να πατηθεί ένα απλό κουμπί και εκτός από αυτό επάνω στο πλοίο ενσωματώνουμε σε έναν ηλεκτρονικό κοντρόλερ που έχουμε κατασκευάσει όλα τα μηχανήματα των τρίτων, το GPS, το Wine Meter κλπ, το Torque Meter, όλα αυτά παίρνουν τις μετρήσεις τους χωρίς να γράψει κανένας. Και όλα αυτά πάνε σε ένα σερβέρ, από το σερβέρ με δορυφορική σύνδεση πάνε στον IT της πλειοκτήτριας εταιρείας. Έτσι λοιπόν ο πλειοκτήτης έχει στη διάθεσή του όλα τα δεδομένα για προοδευτική συντήρηση, έχει early warnings όταν χρειαστεί, έχει προστασία στο προσωπικό του και φυσημένη ασφάλεια. Και το ορισμέ 15-20% μείωση του χειριστικού κόστου, συν η ασφάλεια, συν. Και στείνεται εν πλώ. Έχει το καλό να στείνεται εν πλώ μέσα σε δύο μέρες μπορούμε να στήσουμε ένα σύμφωνο πλοίο με 40 τέτοιους περίπου αισθητήρες που μετράμε τα περισσότερα κέρια σημεία ενός κοντεϊνεράδικου 10.000 τόνων. Ναι, δηλαδή ναι, γιατί αλλιώς για να περάσει καλώδια θέλει περίπου 20.000 δολάρια, ένα πλοίο 240 μέτρα για να πάρει μπροστά από την πλώρη μέχρι την πρίτνη όλες τις ενδείξεις από τη μηχανία του εκεί που υπάρχουν ηλεκτρογενήτρες. Ναι, θέλει περίπου για να περαστούν τα καλώδια θέλει περίπου 20-30 ημέρες να μπει σε dry docking. Από εκεί ξεκινήσαμε και το. Ενώ αυτό σε δύο μέρες. Το bottom line είναι ένα χρόνο τώρα τοποθετείται επιχειρησιακά σε πλοία από πρόπερση το Δεκέμβριο. Okay, για την ώρα λοιπόν είναι ένα προϊόν ελληνικό made in Αλεξανδρούπολη με παγκόσμια συμπεριφορά. Σήμερα για την ώρα. Σε όλο τον κόσμο.